Να σταθούμε σε ορισμένα από αυτά που είτε προημερησίας είτε ημερησίας. Να πω δύο πράγματα, Ειρήνη, στα προημερησίας γενικότερα τι υπόθηκε και σε όποια θέση εσύ να σταθούμε με μεγάλη μου χαρά. Η ενημέρωση του Δημάρχου προς το Σώμα ήταν για το αποτέλεσμα, αυτά που είπαμε και πιο πριν για το κλειστό και για το πρώτο γυμνάσιο. Σας τα είπε και χθες, δεν θέλω να τα επαναλάβω. Και για την ίδρυυση και την άδρυυση τη συνάντηση που είχαν στην περιφέρεια, τα έχουμε αναλύσει και εμείς για, εδώ. Για τη χρηματοδότηση, ναι, για τις γεωτρήσεις. Να μην τα ξαναπούμε και κουράζουμε. Έκανε αυτή την ενημέρωση ο Δήμαρχος. Επίσης έκανε και την ενημέρωση που αφορά την αρχαιολογική υπηρεσία που θα γίνουν συνεχίζεται στο νησί η χρηματοδότηση από την περιφέρεια για την συνέχιση της ανασκαφής, για τις ολοκληρωμένες χωρικές επενδύσεις που υπάρχουν, ουσιαστικά έγινε η συνάντηση στο Ηράκλειο. Είναι έργα 8 εκατομμυρίων ευρώ που είναι να γίνουν στην περιοχή του Δήμου Ιεράπετρας και ανάλογα με την εξέλιξη του προγράμματος αυτά τα χρήματα μπορεί να γίνουν και περισσότερα, διότι υπάρχουν από το Δήμο όριμες μελέτες πέραν των 8 εκατομμυρίων για να μπορέσουν να ενταχθούν. Να μην λέμε τα ίδια τα είπε και χθες ο Δήμαρχος. Υπήρχαν κάποιες παρατηρήσεις από δημοτικούς συμβούλους του λοιπόν παρατάξεων και επικεφαλής δημοτικών παρατάξεων. Έγινε ένας διάλογος προημερησίας. Δεν ξέρω αν θέλετε κάπου να σταθούμε. Όχι, να πάμε στα της ημερήσιας διάταξης που είχαμε αρκετά θέματα αποδοχές, χρηματοδοτήσεις για όλα αυτά τα έργα που συζητάμε το τελευταίο διάστημα, για την ανάπλευση της περιοχής του Αγίου Παντέλε ήμουν, ένα σημαντικό έργο όπως είπε και ο Δήμαρχος εκεί και με την παιδική χαρά που θα αλλάξει και η εικόνα και το τοπίο έτσι εκεί και θα είναι και πιο προσβάσιμο στον κόσμο, ένας ξεχωριστός χώρος για την περιοχή εκεί. Για την ανάπλαση της πλατείας. Όταν λέμε πλατεία εννοούμε πέριξ του κτηρίου της αστυνομίας και το παρκάκι. Mm-hmm. Την ανάπλαση του συγκεκριμένου χώρου είναι 120.000 είναι η αποδοχή της χρηματοδότησης για την ανάπλαση της πλατείας. Εγκρίθηκαν, είχαμε και εγκρίσεις μελετών. Δεν ξέρω για την αρχαιολογική συλλογή, αν θέλετε να μας πείτε κάτι. Για την αρχαιολογική συλλογή βεβαίως. Έγινε μια κουβέντα σε αυτό πέρα από τα στενά όρια της εισήγησης και της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου. Είναι ανάγκη η Ιεράπετρα να έχει κάτι αντάξιο της ιστορίας. Αυτή η αρχαιολογική συλλογή που έχουμε κάποτε μπορεί να ήταν αρκετή, τώρα δεν είναι αρκετή. Ναι μεν μπορεί να είναι αξιοπρεπής, πλην όμως δεν μπορεί να φιλοξενήσει όλα τα ευρήματα που υπάρχουν στην ευρύτερη περιοχή της Ιεράπετρας και είτε είναι σε άλλες αρχαιολογικές συλλογές ή μουσεία, είτε στην αποθήκη της αρχαιολογικής υπηρεσίας. Είναι ανάγκη λοιπόν να προχωρήσουμε σε ένα σχεδιασμό, πέρα από το να βρούμε ένα χώρο προσωρινό για να μπορέσει να επεκταθεί η αρχαιολογική συλλογή, να κάνουμε ενέργειες έτσι ώστε στο μέλλον να υπάρχει ένας χώρος που δεν ξέρω αν θα λέγεται μουσείο ή αν θα λέγεται αρχαιολογική συλλογή, γιατί ξέρετε οι προδιαγραφές έχει διαφορετικές προδιαγραφές, έτσι δεν είναι μόνο τεράστιες οι διαφορές ανάμεσα στο μουσείο και στην αρχαιολογική συλλογή. Το μουσείο χρειάζεται να έχει κάποια συγκεκριμένα τετραγωνικά τα οποία είναι πάρα πολλά, εκτός και αν το κτίριο που θα φιλοξενηθεί είναι κάποιων ετών, υπάρχουν κάποιες λεπτομέρειες. Το σημαντικό είναι όμως ότι στο μουσείο θα πρέπει να υπάρχει χώρος στον οποίο θα μπορεί να γίνεται ο καθαρισμός των ευρημάτων και καθαρισμός των ευρημάτων. Η οποία συντήρηση και καθαρισμός των ευρημάτων δεν γίνεται από κάποιον που είναι άσχετος. Δεν βάζουμε έναν εργάτη και του λέμε. Είναι σαν ένα μικρό εργαστήρι, θα λέγαμε. Είναι επιστήμη. Σε κάθε μουσείο λοιπόν, για να ονομαστεί ένας χώρος μουσείο, θα πρέπει να υπάρχει οπωσδήποτε αρχαιολόγος στο μουσείο. Άρα συζητάμε για κάτι περισσότερο από ό,τι ενδεχομένως έχει ο περισσότερος κόσμος στο μυαλό του. Άρα λοιπόν προσανατολιζόμαστε στο να... Προσανατολιζόμαστε, τουλάχιστον αυτή είναι η δικιά μου η λογική. Οφείλουμε να κάνουμε ενέργειες εντός πραγματικότητας και σχέδια εκτός. Λοιπόν, συζητήθηκε ας πούμε η προσωρινή επέκταση.
πώς μπορεί να γίνει αυτό σε ένα... Το Δημοτικό Συμβούλιο αποδέχτηκε το αίτημα της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας να θελήσουμε εμείς η βούλησή μας. Η βούλησή μας σαν Δημοτικό Συμβούλιο είναι να αναζητήσουμε χώρο για να επεκταθεί η υπάρχουσα αρχαιολογική συλλογή. Ναι, το θέλουμε σαν Δημοτικό Συμβούλιο. Θα γίνουν έρευνες στο επόμενο διάστημα. Άρα αναζητούμε, αναζητούμε ένα κτίριο, χώρο. Αναζητούμε ένα οικόπεδο που θα χτιστεί ένα κτίριο. Όχι. Αναζητούμε ένα χώρο. Το επόμενο, όταν λέμε επέκταση, εννοούμε ένας έτοιμος χώρος να μπορέσουν να μπουν επιπλέον ευρήματα της περιοχής μας. Άρα δεν συζητάμε να αγοράσουμε οικόπεδο, να χτίσουμε κάτι. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή ψάχνουμε να βρούμε ένα χώρο έτοιμο, να τον νοικιάσουμε ή να τον αγοράσουμε, έτσι ώστε να επεκταθεί η αρχαιολογική συλλογή. Αυτό μπορεί να ακούγεται εύκολο, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο όσο ακούγεται, γιατί υπάρχουν διαδικασίες που πρέπει να τηρηθούν και υπάρχει εκεί μια επιπλέον πολυπλοκότητα. Θα γίνει προσπάθεια από τη δικιά μας τη μεριά να βρούμε το χώρο, να κάνουμε την προσπάθεια για να το αγοράσουμε. Ακούστηκαν προτάσεις για το πού θα μπορούσε ή πώς θα μπορούσε να γίνει αυτή η επέκταση, ή να είναι κοντά στην αρχαιολογική συλλογή την υφιστάμενη, να είναι σε απόσταση, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Προτάθηκαν κάποιοι χώροι. Δεν θα μπω στη διαδικασία να πω ότι προτάθηκε, γιατί είναι κάτι πολύ γενικό και δεν νομίζω ότι θα βοηθήσει στη συζήτησή μας. Προτάθηκαν κάποιοι χώροι. Εννοείται ότι περιστατωμένα θα πρέπει να γίνουν κάποιες προτάσεις με τεχνικές προδιαγραφές που θα πληρούν τις προϋποθέσεις για φιλοξενία τέτοια. Ναι, αυτό είναι το δεύτερο σκέλος. Πολιτικά εμείς οφείλουμε να κάνουμε την έρευνά μας, να βρούμε ένα χώρο. Θεωρώ ότι δεν μπορεί να είναι πολύ μακριά από την υπάρχουσα αρχαιολογική συλλογή. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε, παράδειγμα, κάνουμε την επέκταση, βρήκαμε ένα χώρο, ξέρω εγώ, στο Κεντρί και θα πάμε στο Κεντρί. Θα πρέπει να είναι πλησίων της αρχαιολογικής συλλογής. Και αν είναι δυνατόν και μέσα στην πόλη. Βέβαια. Και ασφάλειες. Και για λόγους πρακτικούς, να μπορεί ο επισκέπτης που θα έρθει να δει την αρχαιολογική συλλογή και να αλλάξει κτίριο και να πάει σε κάποιο άλλο να συνεχίσει να βλέπει τα ευρήματα της περιοχής μας. Και για λόγους ασφάλειας. Χρειάζεται να είναι κοντά. Μάλιστα. Τώρα αυτό θα φανεί στην πορεία. Η ουσία θα προτείνετε, φαντάζομαι, κάποιους χώρους και σε συνεργασία με την αρχαιολογική συλλογή. Το επόμενο βήμα σίγουρα, να είναι να με την αρχαιολογική νεφοριαρχαιοτήτων. Θα πρέπει να υπάρχει μια άποψή τους. Δεν μπορεί εμείς να πούμε ότι έχουμε και γνώσεις. Αυτό είναι το κατάλληλο. Εμείς θα βρούμε αυτό που είναι διαθέσιμο. Θα έρθουμε σε επικοινωνία με την υπηρεσία την αρχαιολογική και εφόσον υπάρχει σύγκληση σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε, θα προχωρήσουμε και τις διαδικασίες. Ωραία. Άρα σε πρώτη φάση λοιπόν αποφασίστηκε... Είναι, γιατί όλοι μπορεί να μην γνωρίζουν. Εμείς που μιλάμε τώρα, Ειρήνη, εσύ μπορεί να ξέρεις 5 πράγματα, εγώ να ξέρω άλλα 3. Οι περισσότεροι ακροατές ενδεχομένως να μην έχουν ιδέα το πόσο μεγάλη είναι η έκταση της τους αρχαιολογικούς θησαυρούς που έχουμε. Πόσα πολλά είναι τα ευρήματα που υπάρχουν για την αρχαία Ιερά Πέτρα. Υπάρχουν πολλά ευρήματα, δεν έχει εκτεθεί, δηλαδή είναι πολύ μικρό το ποσοστό των εκθεμάτων. Υπάρχει τεράστια ιστορία στον τόπο που ζούμε. Και χρειάζεται αυτό να το προβάλλουμε και εμείς να μάθουμε και να το δείξουμε στους περιηγητές που περνάνε από την Ιερά Πέτρα. Είναι σημαντικό να κάνουμε ενέργειες προς αυτή την κατεύθυνση και γι' αυτό είναι ανάγκη να σχεδιάζουμε για το μέλλον, πέρα από την επέκταση που λέμε τώρα της αρχαιολογικής συλλογής, που είναι κάτι, εύχομαι να είναι κάτι προσωρινό για να διεκδικήσουμε σε δεύτερο χρόνο κάτι πιο μόνιμο και ουσιαστικό. Θα πρέπει στο σχεδιασμό μας να βάλουμε ψηλά τον πύχη όσον αφορά αυτό το κομμάτι της Ιερά Πέτρα. Είναι σημαντικό. Μπορεί να ενισχύσει τον τουρισμό μας, μπορεί να ενισχύσει πολλά που αυτή τη στιγμή η Ιερά Πέτρα μπορεί να είναι λίγο πίσω. Δεν ξέρω αν έπεσε στο... ένα χώρο με εκθέματα. Δεν ξέρω αν έπεσε στο τραπέζι και η πρόταση που είχε ακουστεί παλαιότερα
Για το πρώτο γυμνάσιο. Για το πρώτο γυμνάσιο. Εντάξει, και αυτό έχει ακουστεί. Όλα τα εξετάζουν. Mm-hmm. Δεν μπορεί βέβαια να πει. Βέβαια, θα πρέπει να βρεθεί ένα νέο σχολείο για να πάνε τα παιδιά να πει εκεί. Έτσι. Ότι είναι μια κακή ιδέα να γίνει στο πρώτο γυμνάσιο. Και να σα πω και κάτι. Μακάρι να υπάρχει δυνατότητα να χτίσουμε ένα πρώτο γυμνάσιο καινούριο, σύγχρονο και λειτουργικό. Και εκείνο ο χώρο να γίνει μουσείο ή αρχαιολογική συλλογή. Ποιο θα πει όχι. Ποιο θα πει όχι. Κανεί δεν θα πει όχι. Είναι ένα από τα ενδεχόμενα που μπορούμε να κυνηγήσουμε. Ωραία. Δεν μπορεί να γίνει μέσα σε ένα χρόνο, σε έξι μήνες. Οφείλουμε να κάνουμε όμως έναν ευρύτερο σχεδιασμό και μία από τις προτάσεις μπορεί να είναι και αυτή. Και ενδεχομένως, αν θες και τη γνώμη μου, Ειρήνη, ενδεχομένως να είναι και η ρεαλιστικότερη. Γιατί λόγω της παλαιότητας του κτηρίου στο πρώτο γυμνάσιο υπάρχουν κάποιοι άλλοι περιορισμοί έτσι ώστε να γίνει αρχαιολογική συλλογή και μουσείο. Ενώ αν ξεκινήσει από το μηδέν, για να γίνει ένα μουσείο χρειάζεται κάτι πολύ μεγαλύτερο, κάτι πολύ περισσότερο από ό,τι χρειάζεται να ξεκινήσει από την αρχή για ένα σχολείο. Σημασία έχει λοιπόν να συμφωνούμε ότι ψάχνουμε ένα χώρο. Αυτή την απόφαση έλαβε χθες το Δημοτικό Συμβούλιο. Ψάχνουμε χώρο, θέλουμε την επέκταση. Και να αναδεχτούν τα αρχαία και να αναδεχτούν και όπως Ιεράπετρας. Είναι κάτι για να μην νομίσει ο κόσμος ότι αύριο βρήκαμε, μεταφέραμε και ελάτε να το δείτε. Είναι κάτι που δεν είναι εύκολο. Θα χρειαστεί χρόνο. Αρκετές διαδικασίες που θα πρέπει να προσπεράσουμε. Το μεγαλύτερο πρόβλημα στη λειτουργία του κράτους είναι η προσπέραση των γραφειοκρατικών διαδικασιών. Γι' αυτό θα περιμέναμε τώρα να πάμε αλλού την κουβέντα. Θα περίμενα εγώ από κάποια κυβέρνηση να κάνει μια ουσιαστική μεταρρύθμιση στο γραφειοκρατικό κομμάτι του ελληνικού κράτους γενικότερα, όχι μόνο για τους δήμους ή για τις περιφέρειες. Ξέρετε καλά πόσα χρόνια το ακούμε αυτό, και νομίζω και εσείς το βιώνετε. Έχω την αίσθηση ότι το ακούω από την ώρα που θυμάμαι τον εαυτό μου και τα τελευταία 22 χρόνια σαν επαγγελματίας. Το ζω καθημερινά, δηλαδή παλεύω. Νομίζω όλοι σε διάφορες εκφάνσεις της ζωής μας που χρειάζεται να μπλακούμε είτε με υπηρεσίες είτε με γενικότερα όταν θέλουμε να κάνουμε πράγματα. Σωστά. Όλοι έχουμε μια εμπειρία το πόσο δύσκολη είναι η γραφειοκρατία στο ελληνικό κράτος. Όλοι έχουν εμπειρία. Κανένας δεν μπορεί να πει ότι δεν το έχει γνωρίσει από κοντά. Άλλος λίγο περισσότερο, άλλος λίγο λιγότερο. Όλοι έχουμε άποψη. Λοιπόν, μένουμε στο ότι αναζητούμε χώρο για την αρχαιολογική συλλογή. Πάμε σε άλλο θέμα. Ιδιαίτερη συζήτηση, βεβαίως, για την εκμετάλλευση υδρογων ανθράκων στις θαλάσσιες περιοχές ήταν το θέμα νοτιοδυτικά και δυτικά της Κρήτης. Κάτι που δεν είναι πολύ μακριά για να έρθει και νότιο-νοτιοανατολικά της Κρήτης. Είναι θέμα χρόνου, Ειρήνη, πότε κάποιο αντίστοιχο θέμα θα έρθει σε κάποιο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο για να εκφράσουμε άποψη για τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων που αφορά την εκμετάλλευση υδρογων ανθράκων στις θαλάσσιες περιοχές νότια και νότιο-ανατολικά της Κρήτης. Σας ζητήθηκε από κάποιο φορέα να εκφράσει άποψη το Δημοτικό Συμβούλιο της Ιεράπετρας ή είναι θέμα που λόγω του ότι περιμένουμε να έρθει και από τα δικά μας... Όχι. Θα σας πω, Ειρήνη. Υπάρχει έγγραφο από το Περιφερειακό Συμβούλιο Κρήτης, όπου και εκεί θα συζητηθεί, αν δεν έχει συζητηθεί, δεν έχω βρει απόφασή τους, οπότε μπορεί να συζητηθεί στο επόμενο διάστημα ή να συζητήθηκε και να μην κατάφερα εγώ να βρω την απόφαση. Για να εκφράσουμε την άποψή μας επί τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, κοιτάξτε, είναι μια δύσκολη υπόθεση, δεν είναι κάτι εύκολο. Είναι μια μελέτη πολλών σελίδων, να πούμε, την οποία δεν ξέρω εάν έχει τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου όλες τις απαιτούμενες εκείνες γνώσεις για να απαντήσει θετικά ή αρνητικά. Είναι πολύ δύσκολο το θέμα. Σωστά. Έτσι. Γι' αυτό συζητήθηκε χθες, αρκετά μπορώ να πω, και διεξοδικά. Στις 600-700 σελίδες, ενός κειμένου ή μιας μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων, αντιλαμβάνεται ο καθένας ότι δεν υπάρχει άνθρωπος στον πλανήτη που να διαβάσει αυτές τις 600-700 σελίδες και να έχει άποψη σύμφωνα με τις γνώσεις του ή το αντικείμενό του. Γιατί εκεί μπορεί να έχει μερική άποψη για κάποια ζητήματα, σίγουρα έχει άγνοια για κάποια άλλα.
Έτσι ακριβώς, γιατί κάποιος θα πρέπει να είναι περιβαλλοντολόγος, ωκεανολόγος, σεισμολόγος, γεωλόγος, μετεωρολόγος, όλα τα λόγος, όλα τα επαγγέλματα σε λόγος, θα πρέπει να έχουν άποψη. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι κάτι εύκολο, βάλουμε ένα τρυπάνι, να περάσει πόσο βάθος θάλασσας, πόσο βάθος βυθού, να δούμε τι έχει από κάτω. Είναι μια δύσκολη διαδικασία. Και είναι δύσκολο γιατί πολλές φορές ακούμε και σας διακόπτω. Πολλές φορές ακούμε και τους επιστήμονες πολλές φορές να... Εκεί θέλω να καταλήξω. Να έχουν αντικρουόμενες απόψεις. Σωστά. Κάτι γιατί... που προκαλεί σύγχυση. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Είναι, ξαναλέω, μια δύσκολη κατάσταση, μια δύσκολη απόφαση. Εδώ τώρα για να μην... νομίζουμε κι εμείς ότι κρατάμε στα χέρια μας τις τύχες του πλανήτη σαν Δημοτικό Συμβούλιο Ιεράπετρας, για να καταλάβει και ο κόσμος ότι κι εμείς δεν πετάμε στα σύννεφα. Αντιλαμβανόμαστε ότι αυτή η διαδικασία είναι κάτι που μπορεί να μην ιδρώσει και το αυτή κανενός του τι θα πει το Δημοτικό Συμβούλιο Ιεράπετρας. Αφού έτσι, είναι ήδη σχεδιασμένο να γίνει, αφού κάποιοι μεγάλοι το θέλουν, θα γίνει και ό,τι και να πει. Αντιλαμβανόμαστε πλήρως τη θέση μας, πλήρως το ρόλο μας και πλήρως το τι συμβαίνει γύρω μας. Φαντάζομαι το ίδιο και οι συμπολίτες μας που μας ακούνε. Οφείλουμε όμως εμείς θεσμικά αυτή τη μικρή δύναμη που έχουμε να την εξαντλήσουμε αφενός συζητώντας, ανταλλάσσοντας απόψεις. Δεν είναι κακό να ανταλλάσσουμε απόψεις σε θέματα που μπορεί να μην έχουμε απόλυτη γνώση. Έχουμε όμως ενδεχομένως μια γενικότερη μόρφωση ή μια γενικότερη άποψη επί του συγκεκριμένου θέμα. Ακουστήκανε πολλά. Θέλω να μείνω σε κάτι που ενημέρωσα χθες το σώμα. Έκανα μια αναζήτηση στο διαδίκτυο και βρήκα ένα δημοσίευμα και έλεγε συγκεκριμένα το Γεωδυναμικό Ινστιτούτο Αθηνών, ουσιαστικά είναι η σεισμολόγη της Ελλάδος, βγάζει κόκκινη κάρτα στη συγκεκριμένη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Οι σεισμολόγοι μιλάνε καθαρά με βάση την επιστήμη τους. Εάν ρωτήσουμε έναν οικονομολόγο, θα πει κοιτάξτε να δείτε. Το 4% του κοιτάσματος ναι, επί τόσο, δια τόσο, δια τόσους Έλληνες, επί τόσο χρέος, ξεχρεώσαμε. Θα δημιουργηθούν τόσες θέσεις εργασίας, ναι, θα υπάρχει ανάπτυξη, θα γίνουν έργα. Το λέω πολύ απλοϊκά, ότι με προσθέσεις, αφαιρέσεις, διαιρέσεις, ο οικονομολόγος θα σου πει, ναι αδερφέ, μπορείς να το κάνεις αυτό και να σωθούμε, να γίνουμε Αμπού Ντάμπι, να γίνουμε δεν ξέρω τι μπορεί να Κατάρ, δεν ξέρω τι μπορεί να γίνουμε, ή Βενεζουέλα. Ή Βενεζουέλα. Γιατί πετρέλαιο έχει και η Βενεζουέλα, πετρέλαιο έχει και το Κατάρ. Είναι δύο διαφορετικές προσεγγίσεις ενός ίδιου θέματος. Τώρα το γιατί η Βενεζουέλα είναι φτωχή ενώ έχει πετρέλα και το Κατάρ είναι ζάμπλωτο γιατί το Κουβέιτ που έχει πετρέλα είναι μια άλλη ιστορία. Mm-hmm. Είναι πολιτική. Είναι σωστό. Αν ρωτήσεις ένα πολιτικό θα σου πει τη μία εκδοχή ή την άλλη εκδοχή πώς μπορεί να γλιτώσουμε το ένα ή το άλλο. Αν ρωτήσεις έναν ωκεανολόγο ή αν ρωτήσεις έναν υδροβιολόγο ή αν ρωτήσεις έναν που εξειδικεύεται στην αναπαραγωγή της φάλαινας, θα σου πει ότι άμα κάνεις αυτό η φάλαινα θα σταματήσει να αναπαράγεται και αντί να γεννάει δύο μικρά το χρόνο μπορεί να γεννάει δύο στα τρία χρόνια. Άρα μετά από... Δηλαδή ο κάθε ένας από τους επιστήμονες εξειδικεύεται στο αντικείμενό του. Νομίζω ότι η μεγαλύτερη ανησυχία είναι αν του κόσμου είναι αν θα γίνει σεισμός ή αν θα έχουμε κάποιο ατύχημα. Έτσι, νομίζω ότι είναι αυτή η δύο από τις μεγαλύτερες ανησυχίες που μπορεί να... Δεν ξέρω αν θα μπορέσει το γεωτρύπανο κάνοντας μια τρύπα στο φλοιό της γης να προκαλέσει σεισμό, αλλά δεν ξέρω επίσης και τι θα γίνει αν ανοίξεις μια τρύπα στη γη και μετά γίνει σεισμός. Αν θα βγει φυσικό αέριο, αν θα βγει πετρέλαιο, αν θα μολυνθεί το αίμα, αν δηλαδή... Είναι όλοι προβληματισμοί που έχει ο κόσμος έτσι και όλοι οι προβληματισμοί είναι σωστοί. Mm-hmm. Και αυτός αυτή τη στιγμή που είναι άνεργος λέει μάμα γίνει αυτό εγώ θα βρω δουλειά. Και αυτό σήμερα ο καθένας το κοιτάζει από τη δική του την πλευρά. Ναι, σαν άτομα. Mm-hmm. Σαν ατομικές, σαν μονάδες. Ο επιστήμονας εξειδικεύεται στο αντικείμενό του. Και αυτό λέω: ο σεισμολόγος λέει κάτι άλλο, ο υδροβιολόγος κάτι άλλο, ο οικονομολόγος κάτι άλλο, ο πολιτικός κάτι άλλο. Και εγώ που θέλω να πάω να κάνω μπάνιο στη θάλασσα, λέω: κοίταξε τι ωραίες ακτές. Σκέψου να υπάρχει μια διαρροή πετρελαίου και να γίνουν όλες μαύρες.
Ο καθένας έχει τα δίκια του. Όλοι από όλους αυτούς έχουν πιθανότητες να έχουν δίκιο στα θετικά που λένε και πιθανότητες να έχουν άδικο, να έχουν δίκιο, συγγνώμη, στα αρνητικά που λένε. Δηλαδή ο σεισμολόγος μιλάει με πιθανότητες. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να γίνει σεισμός ή να προκληθεί αυτό. Ο υδροβιολόγος έχει πιθανότητες. Στο διατάφτα είναι, τώρα, λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, ναι. Ω Δημοτικό Συμβούλιο τώρα, τι απόφαση... Δεν είναι τυχαίο ότι προσπάθησα να μπω στη θέση του καθένα. Γι' αυτό μίλησα για τους σεισμολόγους, υδροβιολόγους, φυσικούς, χημικούς, μαθηματικούς. Γιατί πρέπει να το δούμε σφαιρικά. Έτσι, γιατί είναι και το άλλο κομμάτι, ότι ναι, μπορεί να ληφθούν μέτρα, να υπάρχουν νόμοι και κανόνες που θα πρέπει να τηρηθούν. Υπάρχει ανησυχία αν θα τηρηθούν και αυτοί οι κανόνες. Έτσι βλέπουμε όλοι αυτοί οι προβληματισμοί. Φαντάζομαι ότι εκφράστηκαν στη συνέδρια. Κάποιοι συνάδελφοι χθες είπαν, πώς μπορώ εγώ να δείξω εμπιστοσύνη στην εφαρμογή των νόμων σε αυτό το κομμάτι που είναι και πολύ μακριά από κάθε αρχή, γιατί δεν είναι εδώ δίπλα στην παραλία, είναι βαθιά στη θάλασσα και θα πρέπει οι αρχές να πηγαίνουν να κάνουν ελέγχους, διεθνείς οργανισμοί και δεν συμμαζεύεται. Δεν είναι κάτι τόσο εύκολο και κάποιοι εκφράσανε την άποψη ότι πώς μπορώ να δείξω εμπιστοσύνη εγώ στους ελεγκτικούς μηχανισμούς της πολιτείας όταν σε άλλα πιο απλά θέματα έχουν αποδείξει ότι δεν μπορούν να είναι τόσο αποτελεσματικοί όσο θα θέλαν. Mm-hmm. Ποιος με βεβαιώνει εμένα ότι εκεί, σε αυτό το κομμάτι, θα είναι πολύ αποτελεσματικοί. Όλοι έχουν δίκιο. Επειδή λοιπόν όλα αυτά ακουστήκαν, ο καθένας εξέφρασε τις απόψεις του, κάποιοι αλλάξανε την αρχική τους άποψη με βάση αυτά που ακούσανε, προσπαθήσαμε λοιπόν να πάρουμε μία απόφαση. Η οποία είναι? Η οποία δυστυχώς ή ευτυχώς mm-hmm. δεν ελήφθη. Και τι θέλω να πω. Υπήρχε μία πρόταση, συμφωνούμε με τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων βάζοντας ως παρατηρήσεις ένα, δύο, τρία πράγματα. Mm-hmm. Υπήρχε το δε συμφωνώ τελεία, έτσι τρεις απόψεις, συγγνώμη. Συμφωνώ με κάποιες παρατηρήσεις, δε συμφωνώ τελεία με κάποιες παρατηρήσεις, συγγνώμη χωρίς παρατηρήσεις και λευκό, επιφυλάσσομαι να το ψηφίσω θετικά, αλλά επιφυλάσσουμε να το ψηφίσω και αρνητικά. Λευκό, γιατί βάζουμε κάποιες παρατηρήσεις, παράδειγμα δεν ελήφθησαν υπόψη των σεισμολόγων οι προτάσεις. Και καταλήξαμε το Δημοτικό Συμβούλιο να έχει 6 ψήφους υπέρ με παρατηρήσεις, 2 κατά, ναι, και 6 ψήφους λευκές με παρατηρήσεις. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι το Δημοτικό Συμβούλιο δεν λαμβάνει απόφαση, γιατί για να ληφθεί μια απόφαση χρειάζεται τουλάχιστον 8 θετικές ψήφους. Άρα λοιπόν δεν πήρε απόφαση. Ναι. Το σκεπτικό της απόφασης θα αποφασίσει. Χρειάζεται οι 8 ψήφους, μας είπατε. Ναι. Ναι, σύμφωνα με το. Με τον κανονισμό λειτουργίας θα αποτυπωθεί η σκέψη του Δημοτικού Συμβουλίου. Και στο αποφασιστικό θα γράφουμε ότι δεν ελήφθη η απόφαση, διότι δεν υπήρχαν 8 θετικές ή αρνητικές ψήφοι για να υπάρξει ουσιαστικά απόφαση. Αυτό λοιπόν το κείμενο θα σταλεί στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Το Δημοτικό Συμβούλιο θα σταλεί στο Περιφερειακό Συμβούλιο και φαντάζομαι εκεί ότι πίσω από αυτή την απόφαση, για να την ερμηνεύσουμε κιόλας, έστω ότι δεν την πήραμε εμείς και την αναγνώσκουμε μετά. Πίσω λοιπόν από αυτή την απόφαση φαίνεται μία έντονη ανησυχία από όλους τους ανθρώπους. Και από αυτούς που είναι θετικοί αλλά βάζουν μέσα τις παρατηρήσεις και από αυτούς που είναι σε μια κατάσταση ενδιάμεση, ναι μεν αλλά δεν είμαι σίγουρος, βάζοντας και αυτοί τις δικές τους παρατηρήσεις. Μάλιστα. Θεωρώ ότι δεν είναι κακή απόφαση αυτή που θα συνταχθεί, το κείμενο της απόφασης, δεν είναι κακό. Θα στείλει τα μηνύματα προς όλους όσους είναι συγκεκριμένο αυτό που λέω. Σε όλους όσους θέλουν να βγάλουν συμπεράσματα. Πολύ φοβάμαι, για να γίνω και ρεαλιστής, ότι δεν θα δώσει κανείς σημασία, και δεν μιλάω για το Περιφερειακό Συμβούλιο που ενδεχομένως θα είναι το μόνο που θα δώσει σημασία,
Από αυτούς που θα αποφασίσουν για μας, θεωρώ ότι δεν θα δώσει κανείς σημασία στο σκεπτικό της συνταχθέσας απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου της Ιεράπετρας ή αν θέλετε και του Περιφερειακού Συμβουλίου. Είναι ένα έναυσμα ωστόσο αυτή η συζήτηση που έγινε χθες. Είναι ένα έναυσμα η συζήτηση που έγινε εχθές, έτσι ώστε αύριο μεθαύριο που θα έρθουμε στα δικά μας να γίνει μια συζήτηση ευρύτερη και να υπάρχει μια ενημέρωση, γιατί δεν έχουμε ακούσει δημοσιογραφικά τουλάχιστον να γίνεται μια ανοιχτή συζήτηση με επιστήμονες που θα έρθουν να εξηγήσουν, θα πούνε πέντε πράγματα και να ενημερώσουν το τι πρόκειται να γίνει. Στο συγκεκριμένο θέμα θα πρέπει να μας προβληματίσει όλους τι. Δεν ακούστηκε πουθενά η όλη αυτή διαδικασία. Ναι, δηλαδή ξαφνικά ήρθε μία μελέτη και καλούμαστε, καλείστε μάλλον. Κανένα μέσο μαζικής ενημέρωσης δεν το άγγιξε. Κανένας από αυτούς που είναι πολέμοι, αν θέλετε, δεν βγήκε να το πολεμήσει ή τουλάχιστον δεν τον είδαμε εμείς. Δεν έχει αναδειχθεί το θέμα έτσι όπως θα έπρεπε και λόγω της σοβαρότητάς του. Κάνοντας μια προσπάθεια στο διαδίκτυο, βρήκα μόνο ένα δημοσίευμα που μίλαγε για το Ινστιτούτο, για το Γεωδυναμικό Ινστιτούτο Αθηνών. Δεν βρήκα κάτι άλλο. Εμένα αυτό με προβληματίζει, αν θες την άποψή μου, τη γνώμη μου. Θα περίμενα κάτι περισσότερο. Είτε από αυτούς που το υποστηρίζουν, να βγουν έξω ανοιχτά, και γιατί όχι, να το υποστηρίξουν. Δεν είναι ούτε η τελευταία, ούτε η πρώτη περιοχή που έχουν πρόθεση να κάνουν γεώτρηση για να αντλήσουν υδρογονάνθρακες. Κάτι αντίστοιχο γίνεται στην Κύπρο, ξέρω εγώ, γίνεται στον κόλπο του Μεξικού, γίνεται σε διάφορα μέρη του πλανήτη. Θα περίμενα και από τους θειασότες αυτής της διαδικασίας να βγούνε και να το υποστηρίξουν. Όπως θα περίμενα και από τους πολέμους να βγούνε και να το πολεμήσουν. Δεν είναι κακό να γίνεται αυτό. Από όλη αυτή την ιστορία κάτι θα κερδίσουμε. Δεν το είδα και με προβλήματα. Τουλάχιστον θα υπήρχε ενημέρωση είτε υπέρ είτε κατά και ο καθένας θα έβγαζε τα συμπεράσματα. Ναι, σωστά. Έτσι, και να αποφασίσει υπέρ ή κατά, διότι δεν είναι ένα θέμα τοπικό. Αφορά έτσι ολόκληρη την Κρήτη, τη χώρα μας γενικότερα. Είμαστε μια σεισμογενής περιοχή, θα πρέπει να ληφθεί και αυτό σοβαρά υπόψη. Και νομίζω ότι όλοι οι προβληματισμοί, ο καθένας από την πλευρά του έχει τα δίκια του, έχει... και εσείς όμως καλείστε να αναλάβετε και μία ευθύνη τώρα, έτσι εκπροσωπώντας μία τοπική κοινωνία. Γι' αυτό καταναλώσαμε τόσο χρόνο χθες να το συζητάμε και μάλιστα κάποιοι με κάποιους ήρθαν σε δύσκολη θέση γιατί είχαν διαφορετικές απόψεις. Ναι. Κάποιοι είχαν διαφορετική άποψη με τον δήμαρχο που δεν θα το θέλαν, κάποιοι είχαν με το φίλο τους που κάθονται στο ίδιο έδρανο, ξέρετε, μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν είναι 27 ξένοι που μαζεύονται και φέρνουν. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν και δεσμούς, είτε συγκινικούς, είτε συναισθηματικούς, είναι φίλοι, είναι χρόνια. Και αναγκάζονται σε ένα θέμα να έχουν και διαμέτρου αντίθετες απόψεις και να κοντραριστούν. Δεν είναι εύκολο αυτό, ούτε ευχάριστο για κάποιον. Οφείλουμε όμως ο καθένας, έχοντας στην πλάτη του το βάρος της ευθύνης, να υποστηρίξει αυτό που θεωρεί σωστό από τη δικιά του τη μεριά. Άλλος, είπαμε, το βλέπει πολιτικά, άλλος οικονομικά, άλλος περιβαλλοντικά. Όλοι έχουν δίκιο σε μια τέτοια κατάσταση και οφείλουν να το διεκδικήσουν, να αγωνιστούν, να το πετύχουν. Εκεί είναι μια δύσκολη διαδικασία γιατί θα αναγκαστείς να έρθεις σε σύγκρουση με ανθρώπους που κάτω από άλλες συνθήκες δεν θα αρχώσουν. Και εσείς ως πρόεδρος, τώρα φαντάζομαι ότι θα προσπαθούσατε έτσι να παίξετε ένα ρόλο ενωτικό, θα λέω, σύγκρισης, έτσι, σύνθεση. Το Δημοτικό Συμβούλιο είναι μια ορχήστρα και εγώ προσπαθώ να είμαι τουλάχιστον ο μαέστρος, προσπαθώ να ακουστούν ξεκάθαρα όλες οι απόψεις, να μην αποκλειστεί κανείς και στο τέλος να προσπαθήσω όλη αυτή την ατμόσφαιρα να τη συνθέσω σε κάτι δυναμικό. Πολλές φορές γίνεται, κάποιες φορές δεν γίνεται, η προσπάθεια όμως είναι δύσκολη. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι μια εύκολη διαδικασία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θέλετε να πούμε αν να σταθούμε σε κάποιο άλλο θέμα. Νομίζω ότι υπάρχει λόγος να σταθούμε σε κάποιο άλλο. Τα πιο σημαντικά ήταν αυτά, γιατί ειδικά το τελευταίο, γιατί είναι πολύ σημαντικό, γιατί θα μας απασχολήσει σίγουρα στο μέλλον. Και δεν ξέρω αν θα απασχολήσει το παρόν Δημοτικό Συμβούλιο. Βασικά είμαι βέβαιος ότι δεν θα απασχολήσει το παρόν Δημοτικό Συμβούλιο. Θα απασχολήσει κάποιο άλλο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά όπως και να έχει, τούτη η εμπειρία μεταβιβάζεται.
Ο Δήμος έχει συνέχεια, η κάθε δημοτική αρχή έχει συνέχεια, οι δημοτικοί σύμβουλοι έχουν συνέχεια. Καλό είναι να ό,τι έχει γίνει στο παρελθόν να το κρατάμε και να το εξελίξουμε.